Αθήνα, στο Ηράκλειο το Ητα. Πάει το Λάμδα στη Λαμία και στο Βόλο πάει το Βήτα. Πάει το Μη στη Μυτιλήνη και το Δέλτα πάει στη Δράμα. Κάθε γράμμα παραμύθι, κάθε πόλη και ένα γράμμα. Με το Α και το Β, με τραγούδι και παιχνίδι, με το Νι και με το Σίγμα, ξεκινάμε για ταξίδι. Η Ερμούπολη! Επιτέλους έφτασα στην Ερμούπολη. Έλα, έδεσα στην Ερμούπολη, έλα. Έκτακτα! Έξοχα, ελάτε. Έλα. Ερχόμαστε! Αν η Ερμούπολη ήταν φτιαγμένη μόνο από Θα είχε μόνο την οδό Επιδαύρου. και την οδό Ευαγγελίδου, Την οδό Ευαγγελιστρίας. την οδό Επτανήσου, Και την οδό Ευρυπίδου. αν η Ερμούπολη ήταν φτιαγμένη μόνο από Θα είχε 100 εκκλησίες. Και σπίτια εξοχικά, εξαόροφα και εφταόροφα, με εξώστες και έξοχα έπιπλα. θα είχε εκατομμύρια ευκάλυπτους και ελιές. Και οι κάτοικοι της θα ήταν 197.000. Και από αυτούς θα ήταν... Εννιά χιλιάδες έξυπνοι, 7 ευχαριστημένοι, 106 Έλληνοι, 60 ερωτευμένοι. Έξι χιλιάδες εύθυμοι, 7 ευτυχισμένοι, 11 ενοχλητικοί, 7 ενθουσιασμένοι. Και 90 ευαίσθητοι και ελαφροτημένοι, 67 εκεντρικοί και εκπληκτικά ελκυστικοί. Εννέα εξωφρενικοί και 6 εξαιρετικοί και 11 εφοπλιστές, έξαλλοι και εγωιστές. Αν η Ερμούπολη ήταν φτιαγμένη μόνο από οι άνθρωποι θα είχαν ονόματα που θα άρχιζαν μόνο από Ελένη! Ευτυχία! Εκάβη! Ελισάβετ!
Ερίκο. Επαμενόντα. Έλλη, Ερατό. Εραφίλη. Ευρυπίδη. Ευγενία, Ευρυδίκη. Ευδοκία. Ευδοξία. Έρση. Ελπινίκη. Ελπίδα. Ευάγγελε. Ελευθερία. Θα μιλούσαν μόνο με λέξεις που αρχίζουν από έψιλον. Έλα. Έλα, ελεύθερα. Εγώ. Εσύ. Έρχομαι. Έφτασα. Επιτέλους. Έλειπες. Έλειπα. Έφαγες. Έφαγα. Έπαιξες. Έπαιξα. Εκεί. Εδώ. Έξω. Εντάξει. Εντάξει. Και βέβαια θα τραγουδούσαν τραγούδια γεμάτα έψιλον. Ελεονόρα, έφυγες και δεν έφαγες. Έφαγες ή δεν έφαγες, έφταιγες ή δεν έφταιγες. Ελεονόρα, έφυγες, μας έφαγες, μας έφαγες. Ελεονόρα, έστριψες, εσύ μας εγκατέλειψες. Μας έβλαψες, μας έριξες, Ελεονόρα, έμπλεξες, τους εσκιμώους έβρεξες και τους Εγγλέζους έβρισες. Τους Ελβετούς τους έδιωξες και τους Εβραίους έπριξες. Ελεονόρα, έμπλεξες, έλα γιατί μας έλειψες. Κι ας έφταιγες που έφυγες, κι ας έκλαψες που έκλεψες, κι ας έπαιξες, κι ας έχασες, έλα γιατί μας έλειψες, έλα γιατί μας έλειψες. Αν η Ερμούπολη ήταν φτιαγμένη μόνο από έψιλον, Θα ήταν γεμάτη επιστήμονες. επίσημους ερευνητές, Επισκέπτες, εκδρομής, εξερευνητές. εμπόρους, εμποροϊπαλλήλους, Εντομολόγους, ερπετολόγους, εντερολόγους, ενδυματολόγους, ενεχειροδανιστές, εφοπλιστές, Επίσκοπους, εκδότες, εφοριακούς. Εργάτες, εργατοτεχνίτες, εργατοπατέρες. Εύζωνες και ευέλπιδες. Επιχειρηματίες και εκφωνητές. θα φορούσαν ρούχα εφαρμοστά, ελεεινά, εξωφρενικά. Θα έτρωγαν μόνο ελιές, εκλέρ και εκμέκ. Αν η Ερμούπολη ήταν φτιαγμένη μόνο από έψιλον, θα ήταν γεμάτη έντομα. ελάφια, Ερπετά. Ερωδιούς, Ελέφαντες. Ελέφαντες. Είδαν 6 ελέφαντες, 7 ελεφαντίνες. Ερχόσαστε. Είπαν αυτοί, είπανε εκείνες.
και ξεκίνησα γραμμή στην έξοχη για εκδρομή. Και έφτασαν και έπαιξαν και έφαγαν και έφυγαν, και έφτασαν και έπαιξαν και έφαγαν και έφυγαν. Αν η Ερμούπολη ήταν φτιαγμένη μόνο από έψιλον, Θα ήταν... Εξωφρενική. ευτυχώς όμως είναι φτιαγμένη από όλα τα γράμματα και είναι εξαιρετική. Είναι εξαίσια. Γεια σας. Στη σημερινή μας εκπομπή εξαιρετικά αφιερωμένη στο Έψιλον, βρισκόμαστε στην όμορφη Ερμούπολη. Και θα παίξουν μαζί μας σήμερα παιδιά από την Ερμούπολη, που είναι... Ο Βαγγέλης, ο Γιάννης, ο Στέφανος, ο Μιχάλης, ο Νίκος, η Κατερίνα, ο Γιώργος. Όλοι ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε. Θα ψάξετε να βρείτε όλα τα πράγματα που είναι κρυμμένα και που το όνομά τους αρχίζει από Έψιλον. Και όταν τα βρείτε, τότε θα φτιάξουμε ένα παραμύθι τρελό και παλαβό και γεμάτο Έψιλον. Εντάξει? Πάμε.
Πολύ καλό. Ωραία, κράτα το. Κράτα το να βρούμε και τα υπόλοιπα. Το βρήκα. Βρήκα. Τι είναι, πολύ ωραία. Πάρ' τα όλα αυτά, κράτα τα τώρα. Πάμε να βρούμε εμείς και τα υπόλοιπα, έτσι. Τι πάμε από εδώ πάνω να δούμε. Γέλα. Βρήκα ένα ελικόπτερο. Πολύ ωραία, για να το δω. Καλό είναι, Ωραία, κράτα το. Κατεβαίνει από εκεί, όχι. Πίσω, πάμε πίσω. Δεν κατεβαίνει από εκεί, πάμε πίσω να βρούμε και τα υπόλοιπα. Βρήκα ένα. Ωραία. Για φέρε τώρα, Γιώργο, από εδώ να δούμε. Καλά. Ωραία. Άλλο. Δεν ψάξαμε, για να δούμε. Τι είναι αυτό. Πρόσχημα. Ελιές. Δεν το ξέρω. Κλείστε. Νόμιζα πως ήταν άλλο. Για να δοκιμάσω μια να δω, περίμενα. Ο Μιχάλης της Καλέσουμε. Πάμε να βρούμε και τα υπόλοιπα. Για να δούμε πόσα παιχνίδια έχουμε βρει μέχρι τώρα. 1, 2, 3, 4, 5. 5? 5. Ωραία, έχουμε να βρούμε άλλα 2 λοιπόν. Για να συνεχίσουμε λίγο από εδώ. Τα δέντρα, κοιτάξτε τα καλά. Μπορεί και κανένα δέντρο να έχει. Δεν έβασα από εδώ. Έχει τίποτε. Για από εδώ λίγο. Ποιος δεν έχει βρει ακόμα. Κοίτα καλά. Τι κάθεσαι. Έχεις μείνει πίσω. Κοίταξε καλά τα δέντρα. Είσαι σίγουρος. Είδες. 2 ετικέτες. Μπράβο. Πάμε παρακάτω. Πολύ ωραία. Και το τελευταίο, έτσι, τώρα έχουμε 7. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε το παραμύθι, εντάξει, να κάτσουμε κάπου. Ελάτε. Ελάτε, πάμε να κάτσουμε εδώ που είναι και τα άλλα παιδιά. Μπορούμε να κάτσουμε κι εμείς μαζί σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ περνάμε εδώ. Λοιπόν, τώρα με όλα αυτά τα πράγματα που βρήκαμε, θα φτιάξουμε ένα παραμύθι. Ένα παραμύθι γεμάτο με έψιλο. Εντάξει. Ωραία. Μια φορά λοιπόν και έναν καιρό ήταν ένας εντομολόγος. Ένας εξαιρετικά έξυπνος εντομολόγος, ο οποίος ήξερε με το μικρό τους όνομα και με το μεγάλο τους 1.000.000 έντομα. Αυτό τον εντομολόγο τον λέγαν, είχε βέβαια όνομα που άρχιζε από έψιλον. Πώς τον λέγαν? Ελένη. Ελένη. Όχι και Ελένη, βρε παιδιά. Γιατί τότε δηλαδή δεν είναι κύριος, είναι κυρία. Πρέπει να είναι οπωσδήποτε κύριος, γιατί αλλιώς θα πρέπει να του ξυρίσουμε τα γένια και το μουστάκι. Και εγώ τον έχω φανταστεί οπωσδήποτε με γένια και μουστάκι. Λοιπόν, αυτός ο εντομολόγος ήταν λοιπόν κύριος και τον λέγαν, για να δούμε, τον λέγαν, ας πούμε ότι τον λέγαν Επαμεινώνδα. Επαμεινώνδα Ευαγγέλου, εντάξει. Ο εντομολόγος Επαμεινώνδας Ευαγγέλου λοιπόν έψαχνε να βρει ένα εξαιρετικά σπάνιο έντομο. Αυτό το έντομο το λέγαν, πώς νομίζετε, το λέγαν ελεφαντόμυδα. Και πραγματικά, άμα το έβλεπε κανείς να ρουφάει το νέκταρ με την προβοσκίδα του από τα λουλούδια, θα μπορούσε να το περάσει για ένα πολύ πολύ μικρό ελεφαντάκι. Φέρε το ελεφαντάκι.
Γιατί εκτός από την προβοσκίδα είχε και 2 ελεφαντίσια αυτιά, 2 ελεφαντόδοντα και 6 ελεφαντοπόδαρα. Ήταν ένα πολύ γελίο έντομο, μα πάρα πολύ γελίο έντομο. Και αυτό το έντομο έψαχνε να βρει ο Επαμεινώντας Ευαγγέλου, το έψαχνε παντού. Το έψαξε στο Έβερεστ, στην Ελβετία, σε όλες τις ερήμους, τις επαρχίες και τις εξοχές που υπήρχαν και δεν το έβρισκε πουθενά. Στο τέλος ήρθε και στην Ελλάδα για να ψάξει. Έψαξε στην Εκάλη, στην Έδεσα, στην Επίδαυρο, στην Ελασσόνα. Δεν το έβρισκε πουθενά. Τελικά ήρθε και στην Ερμούπολη. 6-7 μέρες το έψαχνε, δεν έβρισκε τίποτε. Συναντούσε μόνο διάφορους τύπους. Συνάντησε έναν επιπλοποιό που προσπαθούσε να του πουλήσει κάτι πολύ ελεεινά έπιπλα. Να τα έπιπλα. Φέρε τα έπιπλα. Ελεεινά. Δώστε και αυτό. Ποιον άλλον συνάντησε? Συνάντησε έναν επιλοχία που έβριζε, έναν ερημίτη που έψελνε σε ένα παρεκκλήσι, σε ένα ερημοκλήσι. Φέρε το ερημοκλήσι. Έναν εφημεριδοπόλη που έτρωγε κάτι ελιές. Τι άλλο? Και έναν επιχειρηματία που έκλαιγε γιατί δεν πήγαινε καλά η επιχείρησή του. Όλους αυτούς τους ρωτούσε μήπως είχαν δει καμιά ελεφαντόμυγα, αλλά κανείς δεν ήξερε να τους πει τίποτα. Άλλοι είχαν δει ελέφαντες, άλλοι είχαν δει μύγες, αλλά ελεφαντόμυγα δεν είχε δει κανείς. Απελπισμένος ο εντομολόγος Επαμεινώντας Ευαγγέλου σκεφτόταν να τα παρατήσει όλα και να γυρίσει στο εργαστήριό του να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Μια μέρα όμως, εκεί που περπατούσε σε ένα δάσος, ξαφνικά βλέπει μπροστά του ένα ελάφι. Φέρε το ελάφι, Γιώργο. Το ελάφι αυτό τσίριζε με όλη του τη δύναμη και έτρεχε και στρίγγλιζε και φώναζε. Μόλις βλέπει τον εντομολόγο, του λέει «Αχ, καλέ μου άνθρωπε, γλίτωσέ με, σε παρακαλώ βοήθησέ με». Ο εντομολόγος πάει κοντά του. «Τι σου συμβαίνει?» του λέει. Λέει «Έχει κολλήσει πάνω με μια ελεφαντόμυγα και δεν με αφήνει σε ησυχία». Ενθουσιασμένος ο εντομολόγος, μόλις τ' άκουσε αυτό, πάει με πολύ μεγάλη προσοχή στο πίσω μέρος του ελαφιού, βγάζει ένα κουτάκι, καπακώνει την ελεφαντόμυγα, μετά με πολύ μεγάλη προσοχή κλείνει το κουτάκι για να μην του φύγει και το βάζει στην τσέπη του. Εντωμεταξύ, πριν το βάλει στην τσέπη του, του κολλάει γρήγορα μια ετικέτα πάνω που έγραφε «Ελεφαντόμυγα η τρομερή». Πού είναι οι ετικέτες? Φέρετε τις ετικέτες. Γράφει λοιπόν «Ελεφαντόμυγα η τρομερή» και κολλάει γρήγορα στο κουτάκι, το βάζει στην τσέπη του, ενθουσιασμένος. «Σε ευχαριστώ πάρα πολύ», λέει στο ελάφι. Του λέει το ελάφι «Κι εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με γλίτωσες από την ελεφαντόμυγα». Για στάσου, του λέει, μισό λεπτό. Υπάρχουν ελάφια στην Ερμούπολη? Εκεί βέβαια όχι, του λέει το ελάφι. Γιατί σαν πως υπάρχουν ελεφαντόμυγες? Σωστά, του λέει. Δίκιο έχεις. Δεν μου λες, ελικόπτερα, του λέει, υπάρχουνε? Όχι, του λέει. Φυσικά και όχι, δεν υπάρχουν, του λέει το ελάφι. Και ο επιστήμονας έφυγε πάρα πολύ χαρούμενος για να γυρίσει με ελικόπτερο στο εργαστήριό του, γιατί ήταν σίγουρος ότι αφού βρήκε ελεφαντόμυγα και ελάφι θα βρίσκε και ελικόπτερο. Αυτό ήταν το παραμύθι. Σας άρεσε? Ναι. Φέρε και το ελικόπτερο. Και τώρα όμως τέλειωσε η ώρα. Ραντεβού την άλλη εβδομάδα στη Ζάκυνθο με τραγούδια και παραμύθια γεμάτα ζήτα. Γεια σας. Πάει το Αλφα στην Αθήνα, στο Ηράκλειο το Ήτα. Πάει το Λάμδα στη Λαμία και στο Βόλο πάει το Βήτα. Πάει το Μη στη Μυτιλήνη και το Δέλτα πάει στη Δράμα. Κάθε γράμμα παραμύθι, κάθε πόλη και ένα γράμμα.
το Αλφα στην Αθήνα, στο Ηράκλειο το Ήτα. Πάει το Λάμδα στη Λαμία και στο Βόλο πάει το Β. Πάει το Μη στη Μυτιλήνη και το Δέλτα πάει στη Δράμα. Κάθε γράμμα παραμύθι, κάθε πόλη και ένα